Χαιρετίζω τη σημερινή ημερίδα που αποτελεί την δεύτερη κατά σειρά ύστερα από την εξαιρετικά επιτυχημένη περσινή πρώτη προσπάθεια. Θα ήθελα επίσης να συγχαρώ τον Όμιλο Αντισφαιρίσεως Ελαιών για την πρωτοβουλία. Έναν όμιλο που εδώ και δεκαετίες έχει συνδέσει το όνομα του με την αντισφαίριση στην πρωτεύουσα, αλλά και το κυπριακό τένις, όπως επίσης και την Ακαδημία Αντισφαίρισης Ελίτ που εδρεύει στις εγκαταστάσεις του ομίλου. Επιτρέψτε μου, εκ της θέσεως και του θεσμού που αντιπροσωπεύω, να τοποθετήσω αρχικά το τένις στον ευρύτερο χώρο του κυπριακού αθλητισμού. Το τένις βρίσκεται σε ψηλά επίπεδα αγωνιστικά, οργανωτικά και διοικητικά. Στο σύνολό του έχει εξαιρετικά ικανοποιητικό αριθμό και παράλληλα ταλαντούχων αθλητών, καλές εγκαταστάσεις και δραστήρια ομοσπονδία και διοικητικό συμβούλιο, η οποία φροντίζει για τη διαρκή αναβάθμιση σε θέματα προπονητικής, διαιτησίας και εθνικών ομάδων. Επιπρόσθετα, τις απονέμονται τα εύσημα για θέματα χρηστής διοίκησης. Δεν το λέω ότι είσαι φίλο του, κύριε Φίλιο, το εννοώ. Επίσης, το τένις παρουσιάζει σημαντική πρόοδο και στον τομέα της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Σε ό,τι αφορά το ειδικό θέμα της σημερινής ημερίδας, η δημιουργία ενός τενίστα, πέραν των εξειδικευμένων γνώσεων, οι οποίες είμαι βέβαιος ότι θα αναπτυχθούν αναλυτικά στη συνέχεια, επιτρέψτε μου και πάλι κάποιες παρατηρήσεις. Όπως σε αρκετά άλλα αθλήματα, έτσι και με το τένις, αποδεικνύεται ότι το ταλέντο στις μικρές ηλικίες είναι τεράστιο. Το πρόβλημα όμως, που δεν αφορά μόνο την αντισφαίριση, προκύπτει τόσο στους άνδρες όσο και στις γυναίκες στις ηλικίες 18 με 20 ετών. Η στρατιωτική θητεία, οι σπουδές, η επαγγελματική αποκατάσταση αποτελούν ανασταλτικούς παράγοντες, ούτως ώστε ο αριθμός των αθλητών αυτών να συνεχίσουν το τένις και κυρίως να έχουν ανάλογη βελτίωση για να μπορούν να συνεχίσουν να ανταγωνίζονται σε διεθνές επίπεδο. Ο τενίστας και κάθε αθλητής δημιουργείται από τα 5 έως 10 ετών. Αναπτύσσεται στα εφηβικά του χρόνια, αλλά ολοκληρώνεται όταν πια αρχίσει να αγωνίζεται στις μεγάλες κατηγορίες. Σε αυτόν τον τελευταίο τομέα είναι που φαίνεται ότι υστερούμε γενικότερα ως κυπριακός αθλητισμός. Με αυτά τα λίγα, σας εύχομαι καλή συνέχεια και μια ουσιαστική και επικοινωνική ημερίδα. Σας ευχαριστώ. Καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, φίλε Δήμαρχε, φίλε Εφήβο, πρέπει να ομολογήσω εδώ, να απευθύνομαι σε εσένα, ότι η δουλειά η οποία έχει γίνει είναι πολύ επαγγελματική και σε συγχαίρω και εσένα για την Pro-Media. Μπράβο. Είναι κάτι το οποίο μας λείπει και φαίνεται ότι εδώ δουλέψαμε επαγγελματικά. Είναι με πολύ και ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι εδώ μαζί σας για να διαβιβάσω πρώτα απ' όλα τα συγχαρητήρια της Ομοσπονδίας και τα δικά μου προσωπικά στον Όμιλο Ελαιών και στην Elite Photos Καντίας, καθώς επίσης και στην Media Pro για την πρωτοβουλία σας να διοργανώσετε τη σημαντική αυτή εκδήλωση με θέμα η δημιουργία ενός τενίστα, η οποία, όπως είναι γνωστό σε όλους, είναι αφιερωμένη στη μνήμη του αδικοχαμένου και αγαπημένου μας και αξέχαστου τενίστα Γιώργου Κουμπούρου. Πρόκειται για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που απευθύνεται στους βασικούς πυλώνες του αθλήματος του τένις, δηλαδή στους αθλητές, προπονητές και γονείς. Θα ήθελα να τονίσω ότι η Ομοσπονδία μας, η ΟΑΚ, δίδει μεγάλη σημασία στην επιμόρφωση τόσο των γονέων όσο και των αθλητών. Για τον σκοπό αυτό, σύντομα η ΟΑΚ θα διοργανώσει έναν πολύ χρήσιμο σεμινάριο που θα απευθύνεται στους γονείς και στους αθλητές. Όπως βλέπετε από τον τίτλο της εκδήλωσης αυτής, αναμένουμε να μάθουμε από τους ομιλητές ποιες είναι οι βάσεις και οι προϋποθέσεις για να γίνει κάποιος καλός τενίστας, εκτός φυσικά από το να είναι ταλέντο
να αγαπά και να αφοσιώνει. Με έχουν καλύψει οι προλαλήσαντες σε αυτά τα οποία ήθελα και εγώ να τονίσω, δεν θέλω να τα επαναλάβω. Θέλω μόνο δύο-τρία πράγματα να επισημάνω. Πρώτα να πω ότι το τένις στην Κύπρο έπαυσε να είναι το λεγόμενο άθλημα των λίγων, όπως επικρατούσε παλιά η αντίληψη. Είναι ένα εκλαϊκευμένο άθλημα το οποίο έχει αγαπηθεί από χιλιάδες νέους, γι' αυτό χρειάζεται περαιτέρω στήριξη και ενθάρρυνση για να μην χαθούν όλα αυτά τα παιδιά που είναι στις ακαδημίες, που είναι στα γήπεδα. Εμείς, σαν Δήμος Έγκομης, έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία με όλο το αθλητικό φάσμα και ιδιαίτερα με το τένις. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας είναι και δημότης μας, είναι φίλος μας. Στην Έγκομη είναι το Εθνικό Κέντρο Τένις, το οποίο ανήκει στο ευρύτερο σύμπλεγμα του μακάριου αθλητικού κέντρου. Και πραγματικά είστε όλοι άξιοι συγχαρητηρίων γιατί υπηρετείτε αυτό το άθλημα. Ιδιαίτερα ο Όμιλος Ελαιών, με τον οποίο έχουμε και ιδιαίτερη σχέση και συνεργασία με τον ΦΥΟ στο Δημοτικό Συμβούλιο Έγκομης και με ενημερώνει, κάνει εξαιρετική δουλειά. Και ο Δήμος, από το ειστέρημα του, επιχορηγεί αυτές τις προσπάθειες, μέχρι εκεί βέβαια που μπορούμε. Και θα συνεχίσουμε να το πράττουμε με βάση τις δυνατότητες μας. Όπως ενισχύουμε και άλλα αθλητικά σωματεία της Έγκομης, γιατί πιστεύουμε ότι η κοινωνική πολιτική είναι αναγκαία. Ένας Δήμος δεν υπάρχει μόνο για να μαζεύει σκουπίδια ή να καθαρίζει τους δρόμους και τα οικόπεδα από τα χόρτα, αλλά για να νοιάζεται για την πρόοδο της κοινωνίας και των δημοτών του. Και αυτό πράττουμε. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Θέλω απλώς, κλείνοντας, να ανακοινώσω ότι την Τετάρτη 13 του μήνα θα έχουμε εδώ στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας τις ετήσιες αθλητικές βραβεύσεις του Δήμου Έγκομης, στο Συνέστουτιο. Θα βραβεύσουμε δεκάδες παιδιά και σύνολα που έχουν διακριθεί στον αθλητισμό την περασμένη χρονιά. Είναι ένα κίνητρο αυτό για τα παιδιά και η υποχρέωση δική μας να τους πούμε ένα πράγμα. Και η εκδήλωση αυτή από φέτος είναι αφιερωμένη κάθε χρόνο στη μνήμη του αξέχαστου Γιώργου Μπουκούρη, που υπηρέτησε το τένις, που ήταν παθιασμένος για το τένις και είναι ένας οφειλόμενος φόρος τιμής στη μνήμη του. 13 του Μάη σε όλη την Ευρώπη. Ευχαριστώ πολύ. Πρόεδρε της ΟΑΚ, κύριε Καρτακούλη, αγαπητοί συνάδελφοι Ειρήνη Βελτζίδου και Λίμπουρα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Όταν διοργανώναμε το 2014 την πρώτη ημερίδα το τένις στην Κύπρο, είχαμε πει ότι θέλαμε να καταστεί θεσμός. Ένα χρόνο μετά επιστρέφουμε εδώ, στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας, το οποίο θερμά ευχαριστώ για τη φιλοξενία της δεύτερης ημερίδας με καινούριους εισηγητές και περισσότερο κόσμο στο κοινό. Ως όμιλος Αντισφαίρησης Ελαιών, αυτό που μας ικανοποιεί γιατί βλέπουμε ότι το όραμά μας να προσφέρουμε ποικίλο τρόπος, πέραν από την εκμάθηση του αγαπημένου μας αθλήματος στα κόρτ, παίρνει σάρκα και οστά. Στη σημερινή ημερίδα έχουμε προσκαλέσει 6 εισηγητές, που ο καθένας τους συνεισφέρει με τον δικό του τρόπο στη δημιουργία ενός ταινίστα. Είναι όλοι τους αξιόλογοι σε αυτό που κάνουν και είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε πολύ ενδιαφέροντα αυτά που θα μας αναπτύξουν σε λίγο. Θέλω να τους ευχαριστήσω που είναι εδώ και αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας. Οι έννοιες της νίκης, της ήττας του νικητή και του ικημένου είναι στενά συνδεδεμένες με τον αθλητισμό, τον συναγωνισμό και την προσπάθεια κάποιων να επικρατήσουν τον αντιπάλων τους μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Αφορά δε άμεσα προπονητές και αθλητές. Το σημαντικότερο όμως και πάνω απ' όλα είναι να είσαι πρώτα αθλητής και μετά πρωταθλητής. Στην κατηγορία αυτή των αθλητών υπήρξε και ο αντισφαιριστής μας Γιώργος Κουμπούρης, που άδικα χάσαμε πριν ένα χρόνο. Ήταν παρόν τότε στην πρώτη ημερίδα που διοργανώσαμε και για μας πλέον ο Γιώργος θα είναι πάντα μαζί μας. Το δε λιγότερο που μπορούσαμε να κάνουμε και κάναμε ήταν να αφιερώσουμε αυτή την ημερίδα στη μνήμη του Γιώργου μας. Με αυτά τα λόγια, λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και ελπίζω να φύγετε από αυτήν την αίθουσα με περισσότερες γνώσεις και ωραίες εμπειρίες. Θα παρακαλέσω τη μητέρα του Γιώργου του Κουμπούρη, Άντζη, όπως παραλάβει
Τιμής ένεκε στο Γιώργο Okay, you can hear? Okay, it's a pleasure to be here. I'm the national coach here in Cyprus Tennis Federation, and today I will talk about how to develop a champion. Well, I put the little dots because I wish there was a manual or something that we could do and to have a champion right away, but there's too many factors involved in it. So what I will show you today is just a few guidelines that I think are very useful. That I've seen in my nearly 20 years of coaching career that can help somebody maybe become a champion. And I put a big maybe on the side because, as I said, there are many factors involved. So I only have 15 minutes. This could take every section of the part could take 1 hour, but we're doing 50 minutes. So I'll just go very quickly through a few guidelines and then also through a few points that could help maybe some players even today that you can go back on your training and could help you out. So let's have a look. So the guidelines: stay on course, follow the long-term development plan. Now, if we compare tennis to track and field, for example, tennis is not a 100-meter sprint. Tennis is a marathon. So this is very important. I see people that want results right away and they get excited when they see results and get too excited. I see parents and coaches getting too excited and they start to lose the full picture. The picture that takes 10, 15 years to become real. And for example, the staying course is, especially when the kids are very small, is to be rushing too much into seeing, oh, I have the new Sharapova, the new Federer, and you want to make him play already with the yellow balls if he's small. It's okay, Agassi did it, so he can do it too. It's like, maybe not. Agassi was one of a million that came out, by the way. That's Agassi made it, of course, but another 999,000 did it. And maybe had many problems afterwards in their adulthood, because they were all stressed and who knows what went through their heads, poor kids. You know? And another thing, when kids start to win tournaments, when they're little, sometimes the coaches and the parents get all excited and all they think of then is just win more tournaments, do more tournaments, another point, tournament, and they forget about the development, the long-term development that is essential. So that's one thing, stay on course. Think as a marathon, don't think of a 100-meter sprint, very important. Second one, focus on developing the athlete. I always say, first the athlete, then the tennis player. Because we cannot do the other way around. The kid will suffer at the end. In the long development plan, after 5-6 years, maybe he's good at the beginning, he's stronger, he's got more talent, maybe he's just hit more balls than the other kids, so he can play better, but if physically he's not there, when we will get to 15, 16, and there are more things involved in it, unfortunately he will lose ground. So again, it's connected. As you see, all these guidelines are all connected, interconnected to each other. 40–50% when they're small, under 12 or under 10 especially, should be on their athletic skills and games. Very, very important, not just on hitting balls. They have to develop a good physique, a good coordination. And when I say games, tennis has to be fun. Do not forget the fun element in tennis. Do not forget it. They are not machines, little kids. Little kids are little kids. I don't know if you remember when you were a little kid, you didn't want to be told you would just hit 100 forehands from the base and all. It doesn't work that way, doesn't it? When you're a kid, you're a kid, and you should respect that. And it's okay, we think as adults, but they're kids at the end of the day. And you will see a lot of burnout at the end of the day if you don't follow kind of these guidelines. The kids after a few years, when they get to 13, 14, and especially when other things come in their lives, girlfriends, boyfriends, other things, it's all gone. So remember, build the athlete first, and then the player, and keep the fun part in tennis, when they're small especially. Very important, third point,
fair part. They should be allowed to play at least 3 different sports before the age of 13. This is for me very, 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 and let me say it again, very important. If you specialize too early, not only will it be really boring for the kid, because he will just be zoomed in one thing and he will miss out on his social activities with his other friends, and he's a kid, again, I mean, we go back to the same thing. And also he will be learning how to use different muscles, different coordinations. It's really important. I'll show you an example afterwards of exactly this. Exactly this, I'll show you afterwards. So, generalization instead of specialization when they're young. You can start to specialize when they're about 13, 14. Okay, next one. Competition is good, but those must be focused on working on their game, not results. Not results. Again, people get too excited on the results. It's all connected again. You have to look at the long-term plan and see how your kid is performing, and is he playing the way that you told him to play, tactically. So that's what you should be looking at. So these are the guidelines, basic guidelines, quite simple, I guess. And as you can see, the International Tennis Federation and also many federations have these guidelines. It's not just me saying it, and that I went through it as in my life. I have a little concept on it. It's not this. As you can see, this is the age of players 6 to 12, the introduction phase. What to teach, maybe, yeah, yes, you can read it maybe. Again, this says agility, balance, coordination, all these basic things. And what I wanted to show you, most of the thing, important thing is at the bottom type of competition, 6 to 10 hours max of structured weekly tennis play. So think of it, these kids should be playing 6 to 10 hours a week. Stop, end. The rest is making them do other sports, swimming, basketball, football, whatever it is, and making them have fun. Very important, this is the introduction phase. Then we have the refinement and transitional phase, where you start to be a bit more specific on the training, working on more complex coordination, as you can see. And again, let's go back to the bottom part, type of competition. At age 11, maximum of 40 tournament matches per year. It's not tournaments, it's tournament matches. It's a bit different. So again, there's a limit to competition, because I see too many times kids playing tournaments every week, every week, every week, every week, every week. And where's the development going? Nowhere. They're not working on the game, they're just working on trying to win the match. But you're not working on the long-term goal. So again, not too many tournaments when they're young, grow their game. And then we have the last one, is the work-life performance phase. These are the top athletes, the ones that kind of make it through. And here, the very specific thing becomes the training. The training becomes very personalized. Every player, according to his style, his body frame, will have a personalized training. So that's one thing which is different from Antonia. Let's go to my famous example that I was telling you before. I was in Japan for many years, and one day I came across to this girl. She was 13. She was the daughter of a friend of mine who's also a coach. And she was 13, never played tennis in her life, zero, never played tennis. She was a badminton player at the time, very good badminton player. She was, I think, top 5 in Japan under 14. She had played many sports until the age of 13. She had done everything, and then she kind of specialized in badminton. But she got bored of it. It was boring after a while, I guess, pam, pam, pam. So the dad was also a coach, and came, said, I would like to play tennis. So a tennis virgin, fantastic. Never played tennis, so no bad habits to fix. So we started and kind of did a few things, and it was good. After 4 or 5 months, she said, oh, I want to play more. I want to do it every day. Fantastic. So we went on. To make it short, after a year and a half, she was already top 20 in Japan. Under 16s, yeah, really good. Because her coordination was amazing. Her footwork was amazing. She was an athlete, the one I said before. You need to have the athlete. She was athlete in here too. Her mentality, her mindset was amazing. She could work hard. She knew how to focus, not to chit chat. She would work. She would enjoy. She would do many things that we will see in a minute too. And then she became a professional player at the end of the day. She never played actually ITF. She played only 2 ITFs, by the way. Only 2 ITF tournaments. She played a lot of national tournaments in Japan, but no ITFs, more or less, because we didn't need to. We just wanted to build the player. Again, no rush for points. Forget it. Build the player. No need to rush.
Here she is. There's the one-hand backhand, and my one-hand backhand that I taught her, because I started off with a one-hand backhand. And as you can see, I'm not joking, see, age started tennis. Can you read it out loud? 13. So, you don't have to start at 4, at 3, at 2. The little baby, come here, hit balls, you know, again. Relax, relax. Make the athlete first. Do the athlete and help the player. She managed to see, as you can see, career high doubles, 110 in doubles. She qualified for the Australian Open last year. She did pretty good. Now she's gone a bit through a slump, but she got to 310. Pretty good for starting at 13. Miki. Don't count the hours, let the hours count. It's a funny little word phrase, but regarding trainings. When I see trainings, I see too many times people just hitting balls. I would like to see in training to have, every training should have a goal, a purpose. So the kid should know what he's doing during a training. And also in training, to be training out of comfort zone, not doing the things always that you know how to do well. Do something different, do something strange, be challenged, especially mentally. Get out of your comfort zone. That's one of the things which I insist in. Consistency. Success is consistency, not brilliance. Are you able to repeat excellence over and over again? This is one of the key factors. I don't get too excited if a player wins a tournament or 2 tournaments. I want to see the consistency. If the guy can repeat it, because it's easy to do easy. It's possible to do a good, have a good streak, but at the end of the day, it's consistency that pays back. This is part of the champion mindset. Consistency. Look at Federer. He's been 10 years in the top 10. How far? Mentally, not only physically, mentally, to be always motivated. Failure. I never lose, I learn. This is one of the most fantastic phrases which I've ever heard from a player of mine, actually. Who I always stressed out this thing about losing is not important. I mean, it's not a big deal. I see too much drama, especially here in the courts. When I see tournaments, I see kids like freaking out, parents freaking out, they lose, and it's like, whoa, lost, oh no, the iron rackets. Guys, relax, it's just a match. At the end of the day, it's a match. The important thing, you never lose, you learn. Why did I lose? It's, as I say, it's an essential way to understand our limits and priorities. Never final, new beginning. Meaning, why did I lose? This is the main thing. You should sit down and understand, why did I lose? Okay, the guy was faster. I couldn't hit the backhand. Whatever it is, you should know, get more motivated, go back on the training court and get better at it. That's it, simple. No drama. Dramas are not part of the sport. Just work hard. I never lose. And this is one of the things I love. This is used in every level of tennis, but mostly on the professional side, when I have the professional players. Accountability. What is this? When I have a new player, I always sat down with him before we started the work, at the end of our relationship, and I said, okay, let me know what you want to do, what you want to achieve in 6 months. And we, not just blah blah, you write it down. You write it down on this piece of paper, and you sign it. You say, I want to be here, and how are you going to achieve that? You write it down. So he would write it down. So the athlete sets the standard. He has to have it in his head, and it's like a contract, I guess, that you show him every time. After 6 months go by, you show him this. Or even before, if he's not doing the thing that's written on here, you show him. Are you doing this? Let's go. So it makes them more responsible. It's really important. It's like a contract, and they become accountable. It's very, very important for maturity, because it's easy to speak, right? But then to put things in practice is another. And we as coaches, we have to make sure that they live up to what they said. Very important. Now, a few little tips before we finish. A few little tips for players, very quick. 4 match boosters, I call them. Now, before a practice, before a match, right before a match, the practice that I would do is not working on the weaknesses. Too many coaches or too many players are afraid, I'm going to go on the court before the match, I'm working, I have a bad backhand, I'm going to work all the practice on my backhand to get better. I'll tell you why. We're going to work on your strengths, on your weapons. Forget about the weaknesses now, because it's too late anyway, you have to work on it in another time. Because, why would I work on strengths? Because I want the kid to go on court pumped. I want the kid pumped. Confident, it's different.
If you work on your strengths and they're working good, you'll be pumped. You go on court. If I worked on his weaknesses, you will be thinking, yeah, maybe I should have done it this way, maybe I should practice. See, it's different. The mindset is so important. You go on the court, confident or not, poof, bye-bye. So please, coaches, work on the strengths, not on the weaknesses before match. Very important, very important. You have all weeks before to work on the weaknesses. Before the match, no, strengths. Confidence, this is part of the confidence. This is exactly confidence. So you have to be prepared, and part of the confidence is all connected again. Visualization. What is this visualization? It can be many things, but just before the match is to visualize yourself winning the match. You should visualize yourself winning as a winner, because only then you can actually believe it, and you will be confident. It's all around. If you don't see it, you won't believe it. You can go home in the showers quickly. If you don't believe it, you don't even step in the court. If you don't believe you can win, don't play. You have to be confident. Positive self-talk. I will never stress the importance of this. I see it too many times on court. The kids, they start losing, they go. Even today, I was watching a few matches, shoulders down, head down, saying blah, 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 saying how stupid he is or whatever by himself. Now, it doesn't matter how many hours you're going to be practicing on the court. If then you go on the court with negative thoughts, you destroy everything. Everything is gone. You just need a few negative thoughts. See you later. It doesn't matter how good you are. You're gone. So I always emphasize this positive self-talk, and here this mental training is many things. It could be 2-hour seminar about how this self-talk is important. You need to have all these little routines, this self-talk to pump you up, to boost your confidence while you're on court, even in the tough times, because that's when it counts the most. It's very important. So just to summarize, because I think I've gone too long again, the champion's recipe, again, there's no champion's recipe, but anyway, good parental support, emotional, so let's not go on into this one because it could go on another for 2 hours, and financial, of course, so the parents are very important. Good coaching, so somebody who understands the things that we just saw before, the long-term plan mostly, and all the steps of the development. Positive environment, and the main part, this is the way I want to finish it, the main part for a champion is only one, because it's something you cannot teach, unfortunately. These things are really tough to have, all these three. The fourth one is, it's called intrinsic motivation. Now, it's the extra work the guy or the girl is going to put in. Meaning, I am not going to tell the person, the player, to do it. This player is going to come before to practice, leave after practice, practice when I didn't tell him to come to practice. It's the inside. It's something that you cannot teach. They have to have it inside and want it so bad. And this is the champion's secret recipe, which I believe, after you have all the other ones, is the extra work. Let's say the kid puts in 20 minutes a day of extra work. At the end of the year, that's about more than 100 hours. Does it make a difference? Oh yes, it does. Alrighty, that was it. Ακούγοντας τον ομοσπονδιακό προπονητή, το ότι συμπεριέλαβε στην παρουσίαση του, θεώρησα ότι θα ήταν πιο καλό να τροποποιήσω κάπως τη δική μου παρουσίαση για να συνάδει ή να συνταυτίζεται με το τι ακούσαμε προηγουμένως και το τι θα ακούσουμε στη συνέχεια. Έτσι θα αλλάξω τη σειρά, αν θέλετε. Απλά, σε σχέση με το τι έχουμε ακούσει τώρα και το τι είπαμε κατά τη διάρκεια που περιμέναμε να ξεκινήσει η ημερίδα, συζητήσαμε διάφορα θέματα, τον ερώτησαν αν υπάρχουν ταλαντούχοι ταινίστες ή αθλητές στην Κύπρο γενικότερα, και αναπτύξαμε μια συζήτηση. Ξεκινώντας, όπως είπα, κάπως ανάποδα την παρουσίαση μου, να σας δείξω μια φωτογραφία και απλά θυκευάστε τι γράφει εδώ. Ίσως κάποιοι από εσάς οι πιο μεγάλοι, γιατί βλέπω ότι έχουμε αρκετούς νεαρούς στο ακροατήριο, να θυμούνται τη συγκεκριμένη την ταινίστρια. Τζένιφερ Καμπριάτη. Εντάξει, η οποία έχει μια πολλά μεγάλη ιστορία. Απλά αφήνω το για 2 λεπτά να δείτε τι που γράψαμε, τι συνέβηκε σε αυτήν την πολύ μεγάλη αθλήτρια. Με θεωρείται το πιο μεγάλο ταλέντο στο γυναικείο τένις. Όπως είπα, και να είμαι σίγουρος ότι μπορεί να μην έχετε ακούσει το όνομα της. Απλά δέστε κάποια highlights ότι μέχρι τα 14 της θεωρείται ότι ήταν
το πιο μεγάλο ταλέντο στο γυναικείο τένις. Στα 17 της έκαμε drop out. Ακούσετε τι που είπε προηγουμένως ο ομοσπονδιακός προπονητής και στη συνέχεια, όπως είπα, είναι αναφερθώ στην κυπριακή πραγματικότητα, την κουλτούρα, από τις εμπειρίες που έχω εδώ και κάποια χρόνια στον αθλητισμό, είχε κάποια προβλήματα με τη δικαιοσύνη, όπως αντιλαμβάνεται. Και σε μια δήλωση τη συνέντευξη τη ανέφερε κάτι πάρα πολύ σημαντικό το τελευταίο πράγμα. Και βάστε τι που λέει η τελευταία πρόταση. Όταν μεγάλωσε, όταν ενηλικιώθηκε, κοιτάξτε τι είπε. Και βάστε την τελευταία πρόταση, την οποία νομίζω ότι δεν χρειάζεται να την αναπτύξω. Σε σχέση με το τι είπε προηγουμένως, όπως είπε ο Λούκας. Το τίμημα της δόξας. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, πολύ μεγάλη προσπάθεια που καταβάλουν και οι αθλητές και οι γονείς. Και πραγματικά αντιλαμβάνομαι πλήρως το τι χρειάζεται να κάνει ένας γονιός για να στηρίξει αθλητή σε κάποιον, όπως καταλαβαίνετε, ανταγωνιστικό επίπεδο, που είναι το θέμα της σημερινής μας της ημερίδας. Πριν από σε τούτο, απλά να σας σκευάσω σε μεγάλη συντομία κάτι το οποίο είχα γράψει κάποτε όταν έχω κάποιο χρόνο. Σκέφτομαι να γράφω διάφορα που αφορούν τον αθλητισμό, είτε στην Κύπρο, είτε στο εξωτερικό. Τούτο το συγκεκριμένο, όπως είπα, εντάξει, σε συντομία, έγραψα το 2006 στην Τασκέντη, στο Ουσμπεκιστάν. Είχα μια αποστολή για τη FIFA για 3 εβδομάδες και στο ξενοδοχείο που έμεινα εγώ ήταν οι ταινίστριες που λαμβάναν μέρος στο Open της Τασκέντη. Πολλά καλές αθλήτριες, ειδικά ανεπτυσσόμενες, ανερχόμενες αθλήτριες. Έτσι, όπως είπα, εγώ ήμουν αρκετές μέρες και είχα την ευκαιρία και να δω τη ζωή του αθλητή και να συνομιλήσω μαζί τους, όπως είπα, νεαρές ταινίστριες, ταλαντούχες ταινίστριες με πολλά μεγάλες προοπτικές για το μέλλον. Και γράφω, όπως σας είπα, να σας το θκευάσω στη συνέχεια σε 3 διαφάνειες, να σας δώσω το γενικό συμπέρασμα από τη σημερινή μου την παρουσίαση. Το τι λέω είναι ότι οι αθλήτριες κατέληξαν στο ίδιο ξενοδοχείο στο οποίο βρισκόταν η αποστολή της FIFA, το όπως είπα, στην Τασκέντη, και μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, ο κόσμος του τένις είναι πολύ διαφορετικός και του αθλητισμού γενικότερα. Μοναξιά, απομόνωση, προετοιμασία, χαρές, λύπες, τραυματισμοί, απογοητεύσεις, τα οποία όλοι οι αθλητές έχουν να αντιμετωπίσουν. Πάντα μιλώντας, όπως είπαμε, για το πιο ψηλό επίπεδο, έχουμε τον Φώτο, τον Καλία, έχουμε τη μητέρα του Πέτρου του Χρυσοχού, οι οποίοι περάσαν από αυτά όλα τα συναισθήματα, τα οποία πραγματικά είναι πολύ έντονα και είμαι σίγουρος ότι πολλοί από εσάς που τη μεγάλη οικογένεια της αντισφαίρησης ήδη ξεκινήσετε να τα περνάτε. Είναι ένας μοναχικός αγώνας πολύ δύσκολος. Αγώνας που χρειάζεται τεράστιες αντοχές, δύναμη, υπομονή, καρτερικότητα, μα πάνω απ' όλα αγάπη για το άθλημα, το intrinsic motivation, αυτό που ακούσαμε προηγουμένως από τον ομοσπονδιακό προπονητή. Έβλεπα αυτές τις αθλήτριες στη ρουτίνα τους καθημερινά. Με μερικές από αυτές είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε, να ανταλλάξουμε κάποιες κουβέντες. Αυτό που μου ανάφερα, όλες οι νεαρές αθλήτριες, είναι αυτή η μοναξιά του αθλητή στα ταξίδια, στα ξενοδοχεία, στις χώρες που επισκέπτονται για τις διάφορες αγωνιστικές τους υποχρεώσεις. Δεν είναι εύκολο, καθόλου εύκολο. Δείπνο νωρίς το βράδυ, ελαφρύ, πολλές φορές ίσως μόνες ή με τον προπονητή ή με κάποιο συνοδόν από την αποστολή. Νωρίς το κρεβάτι, αγώνες, επιστροφή στο ξενοδοχείο, αποθεραπεία, τραυματισμοί, χαλάρωση, μασάζ και όλα τα άλλα σχετικά τα οποία πολύ καλά γνωρίζετε. Όλα μια επαναλαμβανόμενη ρουτίνα η οποία πλαισιώνεται πάντοτε από χαρές και λύπες. Και όταν οι λύπες και οι απογοητεύσεις μαζεύονται, πρέπει μόνος σου να μπορείς να τις αντιμετωπίσεις. Αυτός ο αδέκδοτος αγώνας με τον εαυτό σου μακριά από γονείς και φίλους. Μόνος σε κάποιο ξενοδοχείο να παλεύεις για να ξεπεράσεις την ήττα, τον τραυματισμό, την απογοήτευση, για να συνεχίσεις την επόμενη μέρα με το πρόγραμμά σου. Αυτή η νεαρή Ινδή ταινίστρια μου είπε ότι έχει μάθει να ζει με τη μοναξιά της έξω στον δρόμο, σε εισαγωγικά ο δρόμος. Έτσι είναι. Βρίσκονται αυτές οι μικρές νεαρές αθλήτριες στον δρόμο, έχοντας η κάθε μια από ένα μεγάλο και μοναδικό όνειρο. Γι' αυτό το όνειρο θυσιάζονται, στερούνται, ζουν ώρες δύσκολες και μοναχικές. Και θυμάμαι καλά να κρατά τον πάγο τοποθετημένο στο τραυματισμένο της πόδι και να μιλά με τον γιατρό στο ξενοδοχείο. Τους ζητούσε να την κάνει όσο το δυνατόν νωρίτερα καλά για να μπορέσει να συνεχίσει τον δικό της αγώνα. Κάθε πρωί τις έβλεπα όλες τις αθλήτριες να πηγαίνουν κάτω στο εστιατόριο για πρόγευμα.
όλες με σκέψεις και προβληματισμούς. Η μια ρωτούσε πώς θα είναι ο καιρός και αν θα είναι βροχές, η άλλη αν υπάρχει κίνηση στον δρόμο για το κέντρο της αντισφαίρησης, η άλλη για τις πτήσεις καθώς περίμενε τους γονείς της στην Τασκένδη. Μόνες σιωπηλές το πρόγευμα και μετά στο λεωφορείο για το αθλητικό κέντρο. Για μια νέα μέρα που δεν μπορούν να ξέρουν αν θα τους φέρει χαρές ή λύπες. Αυτός είναι αθλητισμός. Αυτό είναι ακριβώς που ονομάζουμε ως τη μοναξιά του αθλητή. Μια μοναξιά δύσκολη και ύπουλη. Γιατί γνωρίζουμε όλοι εμείς του αθλητισμού πού μπορεί να οδηγήσει αυτή η μοναξιά και πώς μπορεί να καταστρέψει κάποιους αθλητές χωρίς καν να το συνειδητοποιήσει. Χρειάζεται πολλή δύναμη για να μπορέσεις να την αντιμετωπίσεις χωρίς προβλήματα. Σε σχέση με αυτό, όπως σας είπα, και είμαι σίγουρος ότι αντιλαμβάνετε και δεν χρειάζεται να το εξηγήσω ή να δώσω περισσότερη ερμηνεία, υπάρχει λύση και υπάρχει τρόπος να το αντιμετωπίσω. Εγώ, ως ακαδημαϊκός που μιλούμε κάποια δεδομένα όπως παρουσιάζονται σήμερα στον πολύ περίπλοκο χώρο του αθλητισμού, βλέπουμε ότι οι αθλητές, ξεκινώντας από τα αναπτυξιακά προγράμματα, όπως ακούσαμε προηγουμένως, οι οποίοι αποκτούν κάποιες δεξιότητες, skills που λέμε, οι abilities, οι competencies, από μικρή ηλικία και συνεχίζουν στη συνέχεια ως ενήλικες, μπορούν να αντιμετωπίσουν με πολύ πιο σωστό και ορθολογιστικό τρόπο τη μοναξιά του αθλητή, όπως την έχω εξηγήσει προηγουμένως. Και σήμερα υπάρχουν ευκαιρίες. Και τι εννοώ, και ποια είναι η απάντηση, όπως είπα, χωρίς να χρονοτριβώ. Η λύση, και είναι αυτό που στηρίζει η Ευρώπη σήμερα, είναι αυτό που ονομάζουμε dual careers. Τι είναι το dual careers, που έχει σχέση με την αγωνιστική παρουσία του αθλητή, το καθαρά αγωνιστικό κομμάτι, όπως είπα, δεν είμαι ειδικός στο τέννις, ακούσαμε τον ομοσπονδιακό προπονητή, και το ακαδημαϊκό το κομμάτι. Τι σημαίνει, ότι οτιδήποτε αποφασίσει, και είναι καθαρά επιλογές των παιδιών σας, το τονίζω, δεν είναι επιλογές των γονιών, αν θα γίνω μαθηματικός, αν θα γίνω ηθοποιός, αν θα γίνω τραγουδιστής ή αθλητής. Το κάνω ξεκάθαρο, γιατί έλεγα προηγουμένως στον Λούκαν ότι στην Κύπρο και ειδικά στη δική μας πλευρά του κόσμου υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα με την πίεση από τους γονείς. Και σε πάρα πολλές περιπτώσεις είναι λυπηρό να παρατηρήσουμε ότι οι γονείς χτίζουν τα όνειρά τους μέσα από τα παιδιά τους. Και είναι πραγματικότητα. Κάποιοι ίσως να με αμφισβητούν, κάποιοι ίσως να το πιστεύουν, εγώ σας το λέω και ως γονιός που είμαι, αλλά λόγω του ότι το έζησα στην κυπριακή πραγματικότητα για πάρα πολλά χρόνια. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο λάθος. Βλέπω φώτος ο Καλίας χαμογελά. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε σήμερα. Σας το λέω, το περασμένο Σάββατο έπαιζαν grassroots ποδόσφαιρο στο Λευκοκάμπο, στη Λευκοσία, και βλέπαμε τους γονιούς, παιδιά 13 χρονών, να δέρνονται πάνω στη γραμμή. Που είναι football for fun. Αυτό που έλεγε προηγουμένως ο Ομοσπονδιακός δεν είναι τα αποτελέσματα. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να μας απασχολεί. Δέρνονταν οι γονείς πάνω στη γραμμή γιατί έχασε την ομάδα under 13. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, νομίζω, ναι. Γι' αυτό λέω έχουμε τεράστιο πρόβλημα και εμείς ως γονείς και όλοι όσοι στηρίζουν το συγκεκριμένο άθλημα θα πρέπει να το αντιμετωπίσουν. Dual careers, όπως έχω πει. Το αγωνιστικό καθαρά το κομμάτι με την ακαδημαϊκή ανάπτυξη. Τι είπε, ότι πρέπει πρώτα να αναπτύξουμε τον αθλητή. Δεν είναι ταινίστες που αναπτύσσουμε, δεν είναι κολυμπίτες, δεν είναι ιστιοπλώους, δεν είναι ποδοσφαιριστές. Είναι αθλητές που αναπτύσσουμε, χαρακτήρες, προσωπικότητες και μετά είναι το τένις ή το οποιοδήποτε άθλημα. Γι' αυτό τονίζω ότι η απάντηση σήμερα για να αντιμετωπίσει ένας αθλητής αυτή τη μοναξιά, αυτές τις τεράστιες προκλήσεις, όπως τις έχουμε ακούσει προηγουμένως, είναι να εκπαιδεύεται και να αναπτύσσεται ταυτόχρονα με την αγωνιστική του ανάπτυξη. Σε οποιοδήποτε επίπεδο να φτάσει, ανάλογα με τις δεξιότητες που έχει, ανάλογα με το ταλέντο που έχει. Ποια είναι τα ωφέλη από αυτό που ονομάζουμε dual careers, από την διπλή εκπαίδευση. Εκπαίδευση σε ό,τι αφορά το αγωνιστικό κομμάτι, εκπαίδευση σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη, όπως είπαμε, δεξιοτήτων και ικανοτήτων. Βλέπουμε το πρώτο, τι είναι τα health related benefits, το βλέπουμε. Μπορούν να διαχειριστούν το άγχος πολύ πιο καλά. Δεδομένου. Έχουν δεξιότητες που τους βοηθούν να αντιμετωπίσουν καταστάσεις κάτω από πίεση. Είτε πιεστικά προγράμματα, έναν αγώνα που έχουν χάσει κάποιον τουρνουά, τραυματισμούς ή οτιδήποτε άλλο. Έχουν αυτό που λέμε balanced lifestyle. Εντάξει, το μειωμένο άγχος, όπως έχω αναφέρει, η ποιότητα ζωής, η κοινωνικοποίηση και τόσα άλλα. Μπορούν να αναπτύξουν, όπως είπα, δεξιότητες ή ικανότητες, οι οποίες μπορούν να τους βοηθήσουν να αναπτύξουν αυτό που λέμε self-regulation abilities. Δηλαδή να αυτοδιαχειρίζονται, να μπορούν να διαχειριστούν τον εαυτό τους. Που πάρα πολλοί αθλητές έχουν τεράστιο πρόβλημα. Πολλοί αθλητές ξέρετε ότι δεν μπορούν να διαχειριστούν τον εαυτό τους
και αναπτύσσουν εξαρτήσεις πάνω σε κάποιους άλλους, είτε ο προπονητής, είτε ο συνοδός, είτε ο γονιός ή οποιοδήποτε άλλος. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κοινωνικά ωφέλη, benefits after their sport career, αντιλαμβάνεστε τι εννοούμε, γιατί η καριέρα να σταματήσει. Σε 10, 12, 15, ξέρω εγώ πόσα χρόνια να πάρει, στη συνέχεια τι γίνεται. Πάρα πολύ σημαντικό. Και γιατί λέω ότι υπάρχει σήμερα η προοπτική, είναι τόσα πολλά τα προγράμματα που προσφέρονται, ξεκινώντας από πολύ μικρές ηλικίες, 12, 13, 14 οι αθλητές οι οποίοι είναι επαγγελματίες. Έχουμε πολλά καλά παραδείγματα από διάφορες ανεπτυγμένες χώρες, από την Αμερική, από την Αυστραλία, που μπορεί να ξεκινήσουν να αποφελούνται από τέτοια προγράμματα και στη συνέχεια, σε οποιοδήποτε στάδιο της αγωνιστικής τους εξέλιξης, όπως αντιλαμβάνεστε, να προχωρήσουν, να κάνουν κάποιο πτυχίο, να κάνουν κάποιο δίπλωμα, να επιμορφωθούν αποκτώντας, όπως είπα, αυτές τις δεξιότητες. Δεν είναι το σημαντικό ότι να πιάσει ένας ταινίστας ένα πτυχίο στο ξέρω εγώ business administration ή psychology ή οτιδήποτε άλλο. Σημαντικό, δεν το υποβαθμίσω. Αλλά είναι σημαντική αυτή η διαδικασία να συνδυάζει το αγωνιστικό το κομμάτι με το κομμάτι που αφορά την εκπαίδευση. Τελειώνοντας, να σας πω κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση, πάρα πολύ σημαντική εντύπωση. Το 2002, ίσως ο κύριος Φίλιος να θυμάται, ήμουν αρχηγός της αποστολής στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Σίδνεϊ. Το πρωί έτρεχα στο Ολυμπιακό χωριό πριν να ξυπνήσουν οι αθλητές, έκανα τζόκινγκ πολύ νωρίς πριν ακόμα ξημερώσει και μετά μόλις ετέκρινα πήγαινα στο εστιατόριο, έτρωγα και πήγαινα στο χωριό που ξεκινούσαν οι ετοιμασίες για την αποστολή, προπονήσεις, αγωνιστικές υποχρεώσεις. Τελειώνοντας το πρόγευμα μου, ξεκίνησα να περπατήσω στο χωριό, που ήταν τεράστιο όπως αντιλαμβάνεστε, και όπως περπατούσα, σταμάτησε ένα από αυτά τα γκόλφκα, ξέρετε, τα μικρά τα αυτοκινητάκια που κυκλοφορούσαν οι αθλητές, και ρώτησε με αν ήθελα να με πάρει ένας αθλητής. Ούτε ήξερα ποιος αθλητής για να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Ξεκινήσαμε και ρώτησε με από πού είσαι, είπαμε από την Κύπρο, ήταν ο Μαρκ Φιλιππούσης. Ίσως κάποιοι να το θυμάστε τον Μαρκ Φιλιππούση. Ελληνοαστραλός, μεγάλο ταλέντο, εντάξει, εσείς οι πιο παλιοί, εμείς είμαστε εσείς να μην θυμάστε. Όταν του είπα ότι είμαι από την Κύπρο, λόγω των ριζών που είχαν από την Ελλάδα, ξεκινήσαμε, σταματήσαμε, κάτσαμε σε ένα μπαγκάκι στο Ολυμπιακό χωριό και μιλήσαμε για πάρα πολύ ώρα. Και πραγματικά ήταν πάρα πολλά ενδιαφέρουσες οι κουβέντες που έκαναμε, έτσι μέσα σε ένα σωστό πλαίσιο. Είπε μου γιατί σκέφτεται να κάνει, το πώς ετοιμάζεται, άλλες δραστηριότητες που ήθελε να κάνει και όλα τα σχετικά. Και τότε πραγματικά αντιλήφθηκα, μιλώντας με το συγκεκριμένο, χωρίς να θέλω να αφήσω οτιδήποτε, ξέρετε, ή σκιές ή οτιδήποτε άλλο, ότι δεν είχε μια καθορισμένη πορεία. Αυτό που είπε πάλι ο Λούκας προηγουμένως, γι' αυτό είπα ότι να χτίσω πάνω στην παρουσίαση που έκαμε ο Ομοσπονδιακός, κάποιο πλάνο. Πολλές και διάφορες σκέψεις, καλές σε πάρα πολλές περιπτώσεις, αλλά δεν υπήρχε συγκεκριμένο πλάνο, δεν υπήρχε ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται. Ξέρετε τι έγινε στο τέλος ο Μαρκ Φιλιππούσης, ίσως κάποιοι να γνωρίζουν. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες όπως είπα, είχε μια πολύ περιπετειώδη συνέχεια. Έγινε τηλεοπτικός αστέρας, έχασε τα εκατομμύρια που είχε κάνει και πολλά τα προβλήματα που είχε να αντιμετωπίσει. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν είχε δεξιότητες ή δεν ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει όλα αυτά που μπορούσε να τα αντιμετωπίσει, αν μπορούσε να αποκτήσει τέτοιου είδους δεξιότητες. Τότε ήταν διαφορετικά τα δεδομένα. Μιλούμε για το 2000, όχι στο πρόσφατο παρελθόν, πριν πόσα χρόνια. Τώρα σας λέω ξεκάθαρα. Σε όλους που βλέπω τους αθλητές, τους γονείς, τους προπονητές, πρέπει ο κάθε αθλητής να εκμεταλλευτεί αυτή τη χρυσή ευκαιρία που προσφέρεται μέσω του online education. Αν πάτε σε διάφορες ομοσπονδίες, ας πούμε στην Αγγλία, στην Αμερική, στην Αυστραλία, έχουν online προγράμματα για τους αθλητές από πολύ μικρές ηλικίες. Stress and time management, για παράδειγμα. Πώς να διαχειριστούμε τον χρόνο μας. Μεγάλο πρόβλημα για τους αθλητές. Τι πρέπει να φάμε για να είναι σωστή διατροφή. Ξέρω ότι πολλά από αυτά τα κάνετε ήδη. Αλλά είναι σημαντικό να μπείτε σε ένα πλαίσιο το οποίο να είναι ορθολογιστικό και συστηματικό για να αποκτήσετε αυτές τις δεξιότητες. Και τότε να μπορέσει κάποιος να φτάσει στην κορυφή ανάλογα με το ταλέντο που διαθέτει ο κάθε ένας. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Μου δόθηκε αυτή η ευκαιρία να παρουσιάσω σήμερα. Με ιδιαίτερη χαρά μπορώ να πω, διότι θεωρώ και εγώ τον εαυτό μου ως παιδί του τένις. Ξεκίνησα από τα 5 μου ως και εγώ τενίστας στην Κύπρο και όπως είπε και ο κύριος Καρτακούλης, ακολούθησα το dual career. Παράλληλα, κοιτάζα τα ακαδημαϊκά μου μαζί με την προοπτική μου στο τένις. Κάποια στιγμή και μετά συνέχισα τα ακαδημαϊκά μου και βρίσκομαι σήμερα πλέον από τενίστας παίκτης να είμαι σύμβουλος μεγιστοποίησης απόδοσης
καθηγητή στο ακαδημαϊκό και παράλληλα στο προπονητικό. Άρα σήμερα ο τίτλος της δικής μου διάλεξης που έχει σχέση να κάνει με τη δημιουργία ενός ταινίστα έχει να κάνει με το να στηρίζω. Συνέχισε. Αφού μιλήσαμε, έγιναν πάρα πολλές πάσες σήμερα στο θέμα θεμάτων. Long-term plan, δηλαδή ένα μεγάλο σχέδιο, μεγαλεπίβολο σχέδιο. Δεν είναι ένας μήνας, ένας χρόνος κτλ. Άρα, πώς στηρίζω διαχρονικά και πώς ενθαρρύνω το παιδί μου, τον αθλητή μου, να συνεχίσει. Άρα, ξεκινώντας, βλέπετε ότι τι χρειάζεται να γνωρίζω για να έχω μια ολοκληρωμένη αθλητική εμπειρία. Άρα, αν η ιδιότητα μου σήμερα εμένα εδώ είναι προπονητής, είναι γονιός, είναι αθλητής, είτε ξεκινώ την καριέρα μας, το πούμε τώρα, την εμπειρία μου, τη δημιουργία μου, είμαι προς το κρίσιμο σημείο των 16, των 18, είναι καλό να δούμε κάποια πράγματα. Εγώ δίνω έμφαση πάνω σε μία λέξη, την αφομοίωση. Τι είναι η αφομοίωση? Όπως βλέπετε είναι πώς εγώ διαχρονικά με την πάροδο του χρόνου συνεχίζω την εκδούλεψη μου, να δουλεύουμε, να καλλιεργούμε. Όπως είπε ο Λούκας, σαν αθλητής, πώς ξεκινώ να δουλεύω τον εαυτό μου πρώτα σαν αθλητή, όχι σαν ταινίστα, να στο πούμε. Άρα, στην τεχνική μου, την τακτική μου, την βελτίωση της ψυχολογίας μου, της φυσικής μου κατάστασης. Διότι όπως μπορεί να ακούσετε προσεκτικά, οι δύο προηγούμενοι ομιλητές προσιλωθήκαν παραπάνω στο ψυχολογικό κομμάτι. Δηλαδή μίλησαν για intrinsic motivation, μίλησαν για κίνητρα, μίλησαν για πέρνα, ψυχική κόπωση, μίλησαν για positive talk, θετικές σκέψεις, να μιλώ θετικά στον εαυτό μου, για confidence, αυτοπεποίθηση. Άρα βλέπετε ότι μιλάμε για αυτήν τη συνεχής αφομοίωση, τη βελτίωση. Άρα βλέποντας τα σημεία πώς λειτουργώ ως άνθρωπος του αθλήματος, πρώτα προσαρμόζουμε, χρειάζεται σαν αθλητής να προσαρμοστώ σε αυτόν το κλίμα που βρίσκουμε, το χώρο τον αθλητικό. Προσαρμόζουμε στις πληροφορίες που μαθαίνω. Άρα πρέπει να δουλέψω εγώ ως τεχνικός, ειδικός επαγγελματίας, επάνω στην κατανόηση. Καταλαβαίνει τα 5 πράγματα που του προσφέρω του παιδιού μου. Καταλαβαίνει. Άρα, όταν καταλάβει, έρχεται μετά η δέσμευση. Για να δεσμευτεί κάποιος, σημαίνει ότι πρέπει να κατανοήσει τι είναι ο στόχος. Πάρα πολύ σημαντικό. Και μετά θα έρθει η επανάληψη, η εξάσκηση. Κάλεσε για αυτήν την εκδήλωση, όπως επίσης και το Elite Φώτος Καλίας. Καταρχήν, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας όλα αυτά τα χρόνια που περάσαμε με τον Πέτρο σε όλη την πορεία του, στα 11 χρόνια της αθλητικής μας πορείας, και συγκεκριμένα στο τένις. Ο Πέτρος ήταν ένας αθλητής που έδειξε από την αρχή, από τα πρώτα χρόνια της πορείας του, ότι είχε κάτι να δώσει περισσότερο στους άθλους αθλητές. Όμως, έπρεπε και εμείς σαν γονείς να σταθούμε δίπλα του, σωστά, αλλά πάντα πίσω του, όχι μπροστά του. Έπρεπε να τον αφήσουμε να ακολουθήσει τα βήματα αυτά που ήθελε να δώσει ο ίδιος στον αθλητισμό. Το κομμάτι το δικό μας είναι το οικονομικό. Όταν ακούσετε τα ποσά που έχουν δοθεί μέχρι αυτή τη στιγμή για τον Πέτρο, είναι για κάποιους εξωπραγματικά. Όμως, δεν το μετανιώνουμε και μας δινόταν από την αρχή αυτή η περίπτωση να είστε σίγουροι ότι με τα χίλια θα το είχαμε ξανακάνει. Γιατί τα πράγματα που κερδίζεις και δίνεις στο παιδί σου, οι αρχές, ο χαρακτήρας που χτίζει ένας άνθρωπος μέσω του αθλητισμού, αξίζουν και με το παραπάνω όλα τα λεφτά. Και ξεκινούμε. Τα βασικά έξοδα ενός αθλητή είναι οι προπονήσεις, που είναι ένα μεγάλο κομμάτι σε κόστος, η αγορά εξοπλισμού, η συμμετοχή σε πρωταθλήματα της Κύπρου
και σε μετέπειτα στάδιο η συμμετοχή σε διεθνή πρωταθλήματα και εκεί το κόστος είναι τεράστιο. Τα έξοδα καθημερινής ειδικής διατροφής για τους αθλητές και η αποκατάσταση λόγω τραυματισμών. Το πρώτο στάδιο, όταν αρχίσαμε από 8 μέχρι 9 ετών, ήταν βασικά 2-3 φορές την εβδομάδα. Το κόστος εκεί ήταν ψίχουλα, ήταν 100 ευρώ περίπου το μήνα. Στο δεύτερο στάδιο, 9 με 11, ήταν 3 με 5 φορές την εβδομάδα, περίπου 250 ευρώ το μήνα. Στο τρίτο στάδιο, 11 με 14, 6 φορές την εβδομάδα, 500 ευρώ το μήνα. Και στο τελευταίο στάδιο, 15 με 19, καθημερινές διπλές προπονήσεις και το κόστος ανέρχεται στα 1.200 ευρώ. Άρα το συνολικό κόστος μέχρι σήμερα είναι στις 100.000 ευρώ. Πάμε στον εξοπλισμό, που είναι και αυτό ένα μεγάλο κομμάτι. Είναι οι ρακέτες, οι τσάντες, το μπλέξιμο των ρακέτσων, που είναι ένα μεγάλο κόστος και αυτό. Ο ρουχισμός, τα παπούτσια, όταν σκεφτείτε ότι για έναν αθλητή κάθε εβδομάδα θέλει ένα ζευγάρι παπούτσια, αυτό εξηγεί και το ποσό των 1.500 ευρώ τον χρόνο. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όμως, γιατί τα τελευταία 4 χρόνια η διεθνής εταιρεία Papolat International σπονσάρει των πέτρων στις ρακέτες και η εταιρεία Kiragis Trading σπονσάρει στα είδη ρουχισμού. Οπότε εδώ κάπου το ποσό αυτών έχει μειωθεί λίγο. Φυσικά υπάρχουν αρκετά πράγματα που τα αγοράζουμε και εμείς. Το κόστος για τα εγχώρια πρωταθλήματα, τότε που ο Πέτρος λάμβανε σε συμμετοχές, είναι ένα μεγάλο κόστος και αυτό, γιατί όταν σκεφτείτε ότι είναι οι συνδρομές, είναι τα οδηπαλικά που σχεδόν καθημερινά πρέπει να τρέχεις, να πηγαίνεις ή Λευκοσία, Λεμεσόν, σε οποιαδήποτε πόλη υπάρχουν τα πρωταθλήματα, έχει έναν κόστος αρκετά μεγάλο. Μπορεί και οι πιο μικροί να το αντιλαμβάνονται τώρα που αρχίσαν αυτή τη διαδικασία με τα πρωταθλήματα. Για μας ήταν κάτι πιο γνώριμο από παλιά. Όμως, μετά ήρθε και το κόστος για τα διεθνή πρωταθλήματα, που για να έχεις κάποια αποτελέσματα στον διεθνή τομέα, πρέπει να είσαι συνεχώς σε εγρήγορση, δηλαδή να τρέχεις τα πρωταθλήματα του εξωτερικού. Και αυτά προϋποθέτουν από αεροπορικά εισιτήρια, διαμονές, κόστος στη διατροφή, τα έξοδα του προπονητή. Είναι ένα τεράστιο κονδύλι και αυτό μέχρι σήμερα είναι γύρω στις 120.000 ευρώ. Είμαστε από τους τυχερούς λόγω του Πέτρου, γιατί ο Πέτρος λόγω του ότι έφερε αρκετά καλά αποτελέσματα στον διεθνή τομέα, στο διεθνή στερέωμα της καριέρας του, ήρθε η Διεθνής Ομοσπονδία και σπονσάρει τον Πέτρο, χορηγά των Πέτρων χρονιαίως με κάποια ποσά. Το ίδιο και η ΟΑΚ, που θα ήθελα να την ευχαριστήσω, λόγω των αποτελεσμάτων του, και είναι ένα σύστημα που είναι μοριοδότηση στον ΚΟΑ. Οπότε ο Πέτρος ανήκει σε αυτή τη μοριοδότηση και του δίνουν μερικά ποσά τέλος του χρόνου και έτσι αφαιρούνται από τις δικές μας από τα δικά μας ποσά που δίναμε μέχρι σήμερα. Ένα μεγάλο κομμάτι είναι η διατροφή, που μπορεί για κάποιους να μην είναι τόσο σημαντικό, αλλά είναι ένα μεγάλο κόστος και αυτό, γιατί είναι η καθημερινή αθλητική διατροφή που πρέπει ο αθλητής να τηρεί κατά κανόνα
Και μιλάμε ότι είναι 3 με 4 φορές γεύματα την ημέρα. Οπότε και αυτά και είναι ειδικά γεύματα που πρέπει να τρώνε, όπως και τα συμπληρώματα που πρέπει να παίρνουν. Και το κόστος είναι περίπου 20.000 ευρώ τον μήνα. Το χρόνο. Συνολικό κόστος μέχρι σήμερα είναι 300.000 ευρώ. Μπορεί για κάποιους να φαίνεται εξωπραγματικό, όμως είναι πραγματικότητα αυτό το πράγμα. Αλλά όπως είπα και στην αρχή, δεν θα το άλλαζα με τίποτε και να μου δινόταν ξανά η ευκαιρία το ίδιο πράγμα θα έκανα. Και όσοι έχουν παιδιά που βλέπουν ότι τα παιδιά τους θα προχωρήσουν, το λέω να προχωρήσουν, αν έχουν τη δυνατότητα να το κάνουν. Οι χορηγίες που έχουμε πάρει μέχρι σήμερα από ιδιώτες χορηγούς, και θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω το Κίτο Γάλα που ήταν ο χορηγός του Πέτρου το 2014, ήταν μόνο 15.000 ευρώ. Τα άλλα έσοδα, 65.000 ευρώ, είναι από χορηγίες μέσω οργανισμού ΟΠΟΑ, η ΟΑΚ, η Διεθνής Ομοσπονδία, αλλά αυτό λέω είναι βάση της μοριοδότησης των αποτελεσμάτων του Πέτρου. Δεν ήρθε κάποιος και μας πει πάρτε του τα λεφτά γιατί ο Πέτρος αξίζει. Απλά λόγω των αποτελεσμάτων του ο Πέτρος τα δικαιούται. Εδώ θα ήθελα να κλείσω και ελπίζω να μην σου ευχαριστείτε για τα ποσά που ακούσετε, αλλά το ξαναλέω, αυτή είναι η πραγματικότητα. Για όσους έχουν αθλητές θα πρέπει να το έχουν ζήσει, έστω σε μεγάλο, έστω σε λίγο βαθμό. Ευχαριστώ. Μαζί σας τις εμπειρίες μου που είχα και θα ήθελα και δημόσια να ευχαριστήσω και να τονίσω πόσο τυχερός είμαι που είχα την ευκαιρία να δουλέψω και να δουλεύω ακόμα με τον Πέτρο. Νιώθω λίγο άβολα γιατί το θέμα αυτό της σημερινής ημερίδας είναι και ο στόχος που έχω βάλει πριν 12 χρόνια θυμάμαι καλά, όταν αποφάσισα να ασχοληθώ με την προοδηγή στο τένις. Σαν τένιστας παλιός δεν είχα φτάσει σε ψηλά επίπεδα, αλλά ήθελα να φτάσω, δυστυχώς δεν είχαμε ούτε τον τρόπο, την υποδομή, τους προπονητές. Ο Στενάγερος Φίλιος που ήταν τα πέτρινα χρόνια του τένις, ήμασταν 3 και ο Κούκος που παίζαμε. Σίγουρα όμως ήμουν σίγουρος ότι στη χώρα μας υπάρχει αυτό το ταλέντο και με σωστό προγραμματισμό, σωστή οργάνωση και κυρίως θέληση και πάθος μπορεί άνετα να δημιουργήσουμε κάτι που πολύ δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει στην Κύπρο. Όσον αφορά το κομμάτι της δημιουργίας ενός ταινίστα, πιστεύω με κάλυψε πλήρως πραγματικά οι επαγγελματικές παρουσιάσεις που έκανε ο κ. Νίκος Καρταγούλης, ο κ. Λούκας Σαντέλη και στο ψυχολογικό κομμάτι ο Κώστας. Απλώς να αναφέρω λίγο ότι ένα μεγάλο λάθος που κάνουμε στην Κύπρο, κυρίως εμείς οι προπονητές, αντί να αρχίσουμε να πούμε με την λέξη θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε κάτι, λένε ότι από τα πρώτα γελασμένα δημιουργούμε ένα ταινίστα. Και εδώ είναι που βρίσκουμε στο μεγάλο λάθος, στην πίεση, στο λάθος χειρισμό των παιδιών, γιατί πραγματικά πρόκειται για παιδιά στην ηλικία των 5 με 13 ετών. Και επιμένουμε με διάφορες παλαιού τύπου και ας το πούμε του αριστερό μπλοκ παλιές τεχνικές να δημιουργήσουν αντισφαιριστές. Στην δική μου την Ακαδημία, αλλά γενικά στην εμπειρία που είχα κυρίως με τον Πέτρο και το τι κάνω και ακόμα και σήμερα, ακολουθούμε μια τακτική σε διάφορα στάδια, χρησιμοποιώντας τον σωστό εξοπλισμό, τις σωστές διαστάσεις του πέδου, τις σωστές μπάλες και προπαντών επιμένουμε και τονίζουμε τόσο στους γονείς όσο και στα παιδιά ότι πρόκειται περί διασκέδασης, πρόκειται περί χαλάρωσης και κυρίως playing fun, play and stay. Σε αυτό το κομμάτι πιστεύω δουλέψαμε άρτια με τον Πέτρο. Ένα άλλο κομμάτι που ήθελα να... Όσα ήδη έχουμε 4 στάδια, δεν θα αναλύσω πάρα πολύ αυτή γιατί ανάφερε ο Λούκα. Ένα κομμάτι το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι το τρίμα της επιτυχίας. Που για μένα προσωπικά στην εμπειρία που είχαμε τον Πέτρο δούλεψε άψογα
μια άψογη συνεργασία των γονιών του Πέτρου. Του Πέτρου του ιδίου, γιατί το βάλω δεύτερον τον Πέτρο, γιατί σε μικρή ηλικία πραγματικά ο ίδιος να μην ξέρει τι ήθελε τότε, όταν άρχισε να μαθαίνει στα 8 χρόνια. Και το ρόλο του προπονητή. Ο προπονητής για μένα είναι ο οδηγός, καθοδηγεί όλη την πορεία ενός αθλητή, αλλά πρέπει πάντα να ξέρει ότι χωρίς τους γονείς και κυρίως χωρίς τη θέληση του αθλητή δεν πρόκειται να πετύχει. Και έτσι είναι ένα άλλο τομέα στον οποίο γίνονται πραγματικά λάθη. Είτε οι γονείς επεμβαίνουν στο ρόλο του προπονητή, είτε ο προπονητής δεν εμπνέει τον αθλητή. Έτσι έχουμε το πρόβλημα να μην παρακολουθεί και να μην ακολουθεί τις οδηγίες του. Αλλά και είτε ο προπονητής πιστεύει ότι τα ξέρει όλα και δεν έχει τους σωστούς συνεργάτες, γιατί δεν πρόκειται μόνο περί τακτικής και περί τεχνικής, πρόκειται περί ψυχολογίας, πρόκειται περί σωστής κοινωνικής μόρφωσης. Πολλοί προπονητές επιμένουν και ήδη το απόγευμα και σήμερα, αν δεν μπει από το σχολείο δεν πρέπει να είσαι πρωταθλητής, αν δεν πάει στο εξωτερικό δεν πρέπει να είσαι πρωταθλητής. Πράγματα τα οποία πιστεύω θα σου δημιουργήσουν ψυχικά κατάλοιπα και πράγματα που είδαμε ακόμα και το μεγάλο μας πρωταθλητή των Μάρκων, πώς τον επηρεάσε φωτογραφία με τη χώρα του στα ηλικία των 13 ετών. Κυρίως αυτή η σωστή χημεία μεταξύ γονιού, αθλητή και προπονητή είναι για μένα το α και ω, εφόσον φυσικά ακολουθήθηκαν όλα τα σωστά στάδια στην ηλικία των 5 με 13 ετών, γιατί εκεί πρόκειται περί το σωστή ανάπτυξη του αθλητή. Και στην πορεία ερχόμαστε στο μεγάλο το κομμάτι, στο επαγγελματικό, που εκεί είναι η μεγάλη δύσκολη απόφαση. Μπορεί να ξεκινήσει για κάποιους πιο νωρίς, στη ηλικία των 15-16, μπορεί για κάποιους πιο αργά, στη ηλικία των 17-18, αλλά είναι σημαντικό να ζυγιστούν σωστά τα πράγματα, να εξηγηθεί στον αντισφαιριστή ότι τι πρόκειται να παρακολουθήσει, γιατί άλλο το junior tennis, άλλο το επαγγελματικό. Και σίγουρα ο Πέτρος θα έχει μεγάλες εμπειρίες να πει, ιδίως από τα πρώτα 1-2 χρόνια που ασχολείται με τον επαγγελματικό αθλητισμό. Και ένα ακόμα μεγάλο λάθος που γίνεται είναι το σωστό time. Πότε δηλαδή ο αθλητής πραγματικά πρέπει να εντώσει, πότε ο αθλητής πραγματικά πρέπει να αρχίζει να θυσιάζει ακόμα λίγο μέσα από την προσωπική του ζωή για να μπορέσει να φέρει εις πέρας τις επαγγελματικές ανάγκες ενός αντισφαιριστή. Άρα, μέσα από τα αποτελέσματα που έχει ήδη επιτύχει σαν junior, να αναλυθεί η οικονομική κατάσταση ένα μεγάλο πρόβλημα. Πολλοί αθλητές έχουν χαθεί λόγω της έλλειψης οικονομικών πόρων και δυστυχώς στην Κύπρο τη δεδομένη περίοδο υπάρχει μεγάλη έλλειψη οικονομικών πόρων και χωρικών. Η στήριξη του εθνικού φορέου, γιατί πραγματικά είναι εδώ που χρειαζόμαστε τόσο τον Κυπριακό Οργανισμό Αθλητισμού και την Ομοσπονδία, γιατί πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε ότι πρόκειται περί αποφάσης ζωής αν κάποιος θα βοηθήσει το επαγγελματικό κομμάτι. Και όλα αυτά κλείνουμε με τις θυσίες σε προσωπικό και κοινωνικό επίπεδο που εξακολουθεί, εφόσον έκανε παραβολές στην ηλικία την εφηβική, τώρα που ενηλικιώνεται, ίσως να στοιχίζει ακόμα περισσότερο να βλέπει τι κάνουν γύρω του, τι κάνουν οι φίλοι του σε αυτήν την ηλικία και τι κάνει αυτός. Μας ανάλυσε και ο κύριος Καρταγούλης, νομίζω, με την εμπειρία του στην Τασκέμπτη, αλλά πραγματικά όταν το ζήσετε είναι κάτι διαφορετικό. Η μοναξιά πραγματικά είναι πολύ μεγάλη. Για μένα όλα είναι πιθανά. Πολλοί μου έλεγαν πριν 10 χρόνια όταν ανακοίνωσα ότι θέλω να δημιουργήσω ένα ταινίστα, είπα ότι είναι αδύνατο στην Κύπρο. Εγώ δεν τα παράτησα. Πιστεύω σε ένα μεγάλο βαθμό το δημιούργησα, αλλά ακόμα ο στόχος δεν εκπληρωθήκε. Για μένα θα εκπληρωθεί ότι πραγματικά ο Πέτρος καταφέρει να μπει στους top 150 του κόσμου. Και πιστεύω θα τα καταφέρει. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, καλησπέρα. Γράφει η αρχή, αλλά πιστεύω σε ό,τι μιλήσουμε τώρα, εγώ με το τέλος. Με την έννοια ότι εγώ θα συζητήσω περισσότερο ακριβώς, όπως ανάφερες και εσύ, τι γίνεται μετά. Τι γίνεται μετά από ένα αθλητή. Πρώτα να ξεκινήσω όμως που πήγα, τι έκανα, γιατί το έκανα, και όλα είναι ανειδέντα και παρακάτω θα δείτε. Εγώ ξεκίνησα, και όπως βλέπετε εδώ, ότι ξεκίνησα από τα 15 μου χρόνια, έφυγα από την Κύπρο. Γιατί έφυγα από την Κύπρο και οι λόγοι τι με όθησαν, είναι οι γονείς μου με πίεσαν, είναι εγώ που ήθελα, όλα αυτά. Είναι μια ερώτηση η οποία έχει σχέση και παρακάτω στη ζωή μου γενικότερα. Όταν έφυγα από την Κύπρο με 15 χρονών, ήθελα να το κάνω, πίστευα σε αυτό που ήθελα να κάνω από τα 10 μου χρόνια. Όταν ήμουν 12 ήδη πήγα στο εξωτερικό μόνο μου να κάνω παίξω πρωτάθλημα.
Δεν ήταν επειδή οι γονείς με αγαπούσαν στη ραμμηνικία. Ήταν επειδή αγαπούσαμε αρκετά για να πούνε εντάξει μου, έχουμε εμπιστοσύνη, πήγαινε. Μετά από αυτό, στα 15 όταν έφυγα, ήταν κάτι καινούργιο, ήταν κάτι το οποίο το ήθελα πάρα πολύ. Ήμουν μόνος μου στο εξωτερικό σε μια ακαδημία. Οι λόγοι που έφυγα ήταν επειδή στην Κύπρο ήταν κάτι το καινούργιο το τένις. Θεωρούσαμε το μια φορά τον χρόνο στο Wimbledon. Μιλούσε ο κύριος Σώτος Μαγαρίτης, Σώτος Χριστοφίδης και μας ανάγει το Wimbledon κάθε χρόνο μια φορά. Και αυτό με έπνευσε εμένα προσωπικά για να κάνω το επόμενο βήμα. Στην αρχή πήγα στο Βέλγιο, προπονήθηκα εκεί, προπονήθηκα στη Γερμανία, προπονήθηκα στην Ισπανία, αποκόμισα πολλές εμπειρίες, οι οποίες με βοηθάνε και σήμερα λόγω του ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα από διάφορες ψυχολογικά, τεχνικά, σωματικά, ο τρόπος σκέψης στις κάθε διάφορες χώρες. Και όπως είπα και πριν, επειδή το ήθελα, μπορούσα να απορροφήσω πολύ περισσότερα. Δηλαδή, επειδή ήθελα αυτό που κάνω, είναι επειδή ο πατέρας μου είχε έναν όνειρο ότι ήθελε να με κάνει ταινίστα, η μητέρα μου είχε έναν όνειρο ότι ήθελε να γίνει γεωργό αθλητή. Εγώ το ήθελα. Και σίγουρα λόγω των γονιών μου, όπως είπε και η μητέρα του Πέτρου, είναι έναν σίγουρα σοβαρό κοντίνι. Όπως είπε και πάλι η μητέρα του Πέτρου, είναι τυχερός ο Πέτρος που είχε τα αποτελέσματα που είχε και βοήθησε να έχει τα κοντήλια αυτά που δίνει ο ΚΟΑ κτλ. Εκείνον τον καιρό ήταν λίγο διαφορετικά. Δεν είχαμε κάποια σταθερά εισοδήματα από τον ΚΟΑ βασισμένα πάνω σε αποτελέσματα. Όπως και η Ελίζα τώρα που προχωρά σε αυτόν τον τομέα, παίρνει κάποια σταθερά κονδύλια από τον ΚΟΑ λόγω των αποτελεσμάτων της. Για μένα ήταν κάτι το διαφορετικό. Εγώ έπαιρνα αυτά σε ένα επίπεδο όταν ήμουν 17 χρονών, οπότε από τα 15 μέχρι τα 17 κατά κάποιον τρόπο με σποσάραν οι γονείς μου. Μετά στα 17-18 υπάρχει το επόμενο κομμάτι που είναι πιο επαγγελματικό. Αρχίζεις και παίζεις interclubs, που είναι κάτι σαν το ποδόσφαιρο. Παίζεις σε ομάδες και πληρώνεσαι με αυτόν τον τρόπο. Και γενικότερα το τένις στο παγκόσμιο στηρίζεται με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή παίζουν για 2 μήνες, αφιερώνουν τα Σαββατοκύριακα οι παίκτες, παίζουν πρωταθλήματα την εβδομάδα, πηγαίνουν το Σαββατοκύριακο, παίζουν ακόμα και άλλα αγώνες, Ιταλία, Γερμανία κτλ. Και μπορούν να επιβιώσουν χρηματικά για να κάνουν αυτό που θέλουν. Φυσικά με πολλές θυσίες. Εδώ βλέπουμε τα αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα αυτά, γιατί τα ανάφερα σήμερα, είναι επειδή πάλι σε σχέση με το θέλω. Δηλαδή για έναν αθλητή ο οποίος τελειώνει την καριέρα του, του μένουν τα καλά. Όταν πραγματικά αγαπήσει αυτό που κάνει και δεν έχει καμία regret, στο βάλουμε έτσι, μένουν μόνο τα καλά. Και για μένα, στο μυαλό μου, μένουν τα καλά. Είχα πολλές δυσκολίες, πολλές απογοητεύσεις, τα πάνω, τα κάτω, τα πάντα, αλλά τα καλά μένω. Δηλαδή, μπορώ να πω και ακόμα και στο future το συγκεκριμένο το οποίο κέρδισα εκεί που το κέρδισα, ήταν σε ένα ξενοδοχείο που ήταν 7 ευρώ τη νύχτα. Έπρεπε να τις κράτησες μέσα στον νηπτήρα, έβαλα πάνω στο string, επειδή έξω ήταν αρκετά κρύο για να στεγνώσει, είπα στο string της ρακέτας, στέγνωνε και μέσα την επόμενη μέρα. Οπότε, έστω αυτά τα ξεχνάς και τα θυμάσαι μόνο ότι το γεγονός ότι κέρδισες, ότι έζησες αυτή την εμπειρία, ότι κατάφερες να κερδίσεις αυτούς τους παίκτες στο τέλος της ημέρας, ήσουν ο καλύτερος από όλους τους 32 σε εκείνη την εβδομάδα που είχε μόνο 4 πρωταθλήματα εκείνη την εβδομάδα. Οπότε ήσουν ένας από τους λίγους. Και αυτό με οθούσε να πάω και παρακάτω. Τώρα εδώ δένουν τα περισσότερα. Για μένα εντάξει, ο λόγος που σταμάτησα ήταν επειδή τραυματίστηκα το 2009 σε ένα πρωτάθλημα. Συγκεκριμένα μετά από αυτό το πρωτάθλημα, μετά από ένα μήνα έπρεπε να παίξω Davis Cup. Όχι έπρεπε, ήθελα να παίξω, να το πάρουμε έτσι, εναντίον της Πορτογαλίας. Το ζήλος μου να παίξω, να προχωρήσουμε ήταν μια χρονιά καλή για μας. Νομίζω ήταν αυτή η χρονιά που είχαμε και τελικό στο κατηγορή 2. Αυτό έκανε χειρότερα τον τραυματισμό μου, επειδή συνέχισα να παίζω. Είναι αυτά τα προβλήματα που δημιουργούν στον αθλητισμό, το να θέλει να παίξει, στη στιγμή που πρέπει να σταματήσει. Το βλέπουμε συχνά, το βλέπω και εγώ σαν προπονητής τώρα μαζί με τους παίκτες μου. Τους λέω ξεκουραστείτε, πονείτε, δεν πρέπει να παίξετε, όχι πρέπει να παίξω για τον ΑΒ λόγο. Να πιάσω πόντους, μα πρέπει να πιάσει πόντους, μα πρέπει να κάνει το ένα, μα πρέπει να κάνει το άλλο, μα πρέπει να κάνω το ένα, μα πρέπει να κάνω το άλλο, μα πρέπει να κερδίσω εκείνον.
αλλά στην ουσία χάνουμε χρόνο αντί να κερδίζουμε. Μπορεί να χάσουμε μία εβδομάδα, αντί να χάσουμε ένα μήνα. Για μένα αυτό μπορώ να πω ότι μου στοίχησε ακόμα 4 χρόνια της καριέρας μου αντί να μου χαρίσει κάτι περισσότερο. Μετά το 2011, λόγω του τραυματισμού, λόγω του ότι συνέχισε ο πόνος, έπρεπε να σταματήσω. Αυτό ήταν για μένα. Για άλλους όμως, αυτό ακριβώς που είπε ο Δημήτρης για τον Πέτρο και για όλους τους επαγγελματίες, η μοναξιά, η κούραση, τα ταξίδια, κάθε εβδομάδα να ταξιδεύεις, να είσαι μόνος σου, γιατί όπως και ο Πέτρος, όπως ακούσατε τα κονδύλια, όπως και εγώ, όπως και το 90% των επαγγελματιών αθλητών, είναι μόνοι τους. Απολύτως μόνοι τους. Και ακόμα περισσότερο εμείς που είμαστε από την Κύπρο, που τώρα ας το πούμε ότι υπάρχουν 1-2 παίχτες που μπορεί να πάνε στο εξωτερικό, να παίξουν μαζί, να ταξιδέψουν, εκείνο τον καιρό ήταν εγώ και ο Μάρκος. That was it. Ότι οι άλλοι υπήρχαν ήταν από Γερμανία, Ισπανία, οπουδήποτε αλλού, εκτός από Κύπρο, οπότε ήσουν πραγματικά μόνος σου. Αυτόν, εμένα δεν με ενοχλήσε, γιατί ήταν αυτό που ήθελα να κάνω. Αυτό δεν ήταν ο λόγος που σταμάτησα. Κάποιες κουράσεις, κάποιες δυσκολίες σίγουρα υπάρχουν, αλλά δεν ήταν ο λόγος αυτός. Αλλά όμως για πολλούς, για πάρα πολλούς, το να ταξιδεύεις συνεχώς, να μείνεις στο σπίτι σου. Εντάξει, αργότερα μπαίνουν και άλλα πράγματα σαν σχέσεις, να θέλεις να είσαι περισσότερο χρόνο στο σπίτι, να μην ταξιδεύεις, να αφιερώσεις χρόνο σε αυτά που έχασες ίσως σε μια πιο νέα, που ήσουν πιο νέος, δηλαδή τα teenage years. Αυτά όπως είπε ο κ. Καρτακούνης προηγουμένως για την Καπριάτη, ότι στα 17 της ήδη ήταν burnt out, ήδη ήταν τελειωμένη, ξανασταμάτησε την καριέρα της, ξαναξεκίνησε στα 24 της. Αυτό επίσης ισχύει και για οποιοδήποτε άλλον ο οποίος αφιερώνει πάρα πολλά στην καριέρα του, χωρίς πραγματικά να το θέλει ο ίδιος τόσο πολύ. Αυτό είναι κάτι που οθά, πιστεύω, το 70% των παιχτών να σταματήσουν. Η ηλικία είναι το αποτέλεσμα μιας καριέρας. Φτάνει σε μια ηλικία που εκεί είναι που αποφασίζει ότι τώρα έχω φτάσει αρκετά ψηλά και θέλω να σταματήσω. Πριν να πάρω την κατηφόρα, να το πούμε. Εντάξει, βλέπουμε τώρα το Φέντερ ότι είναι εκεί ακόμα. Η πρώτη ερώτηση που ρωτάνε όλοι οι δημοσιογράφοι είναι πού θα σταματήσεις. Όμως εγώ προσωπικά πιστεύω ότι έχει πολλά να δώσει ακόμα και προφανώς και αυτός το πιστεύει αυτό. Οπότε και αυτό και συνεχίζει. Η αλλαγή ζωής. Τώρα σας μίλησα για την προηγούμενη φάση της ζωής μου. Τώρα περνούμε στο επόμενο κομμάτι. Για μένα ήταν, να μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία, ήταν ότι εγώ όταν σταμάτησα την καριέρα μου, μπήκα σχετικά αμέσως στην προπονητική. Όμως ήταν πάρα πολύ δύσκολα κάποια πράγματα στην καθημερινότητα μου. Δηλαδή, βρεθήκα στην Κύπρο για παραπάνω από 10 μέρες. Ήταν κάτι το παράξενο, ωραίο στην αρχή, η θάλασσα είναι ωραία, η παραλία είναι ωραία, όλα είναι ωραία, αλλά είσαι συνηθισμένος σε άλλους ρυθμούς. Είσαι συνηθισμένος κάθε εβδομάδα με Παρασκευή Σάββατο να πιάσεις το λεωφορείο για 8 ώρες, ή να πιάσεις το τρένο για άλλο 3 ώρες, ή να πιάσεις ένα ρολόι, να πιάσεις ένα τρένο και να πιάσεις ένα λεωφορείο για να πάεις στο πλάθημα που θέλεις να πάεις. Τώρα ήμουν εδώ στην Κύπρο, πολλοί που με ξέρουν βλέπετε και στην καθημερινότητα μου ακόμα έχω τούτο, είμαι μέσα στο αυτοκίνητο συχνά. Δεν με ενοχλεί να ταξιδεύω. Είναι κάτι που αποκόμισα ίσως από αυτό. Είναι κάτι που έμεινε μαζί μου, δεν με ενοχλεί, το κάνω, το διασκεδάζω. Είναι κάτι που έμεινε μου. Όμως σίγουρα ψυχολογικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή, για μένα έλειπε μου ο ανταγωνισμός. Δηλαδή, αυτά τα πάνω, τα κάτω, αυτά τα καλά που έδειξα πριν σαν τα αποτελέσματά μου, αλλά και οι δυσκολίες και όμως και οι ήττες που έζησα, ήταν κάτι το οποίο μου έδωσε κάθε μέρα κάτι καινούριο. Όπως είπε ο Κώστας, αν δεν κάνω λάθος, είναι κάθε μέρα κάτι καινούριο. Ήταν κάθε μέρα κάτι, εξυπνούσα την ημέρα, δεν ξέρα τι ήταν να γίνει τη νύχτα. Ακόμα και η πόντη, αυτό που το ξέρουμε όλοι, η πόντη, δηλαδή να δεις πας στην κατάταξη, ότι εντάξει, κέρδισα σήμερα, κέρδισα την επόμενη εβδομάδα, την Δευτέρα είμαι εδώ, την Τρίτη είμαι εδώ και την επόμενη Δευτέρα είμαι εδώ. Κάθε μέρα ήταν ένας στόχος, κάθε μέρα υπήρχε ένας λόγος ο οποίος θα πήγαινα στο γυμναστήριο, θα πήγαινα στην προπόνηση μου, θα ξυπνούσα για 7 το πρωί να πάω προπόνηση. Υπήρχαν οι στόχοι και αυτό είναι κάτι το οποίο όταν σταματήσεις είναι τόσο απότομο, τόσο. Είναι σαν πραγματικά εγώ νιώθω κάποτε είναι σαν να έζησα δύο ζωές. Μια η οποία ήταν έτσι, ήταν ο Φώτος το οποίο έκαμε αυτόν και τώρα είναι ο Φώτος που κάνει εντελώς κάτι άλλο.
βλέπουμε πάρα πολλούς παίκτες που χάνονται σε αυτό. Ο τρόπος για να το ξεπεράσεις αυτό είναι να ξανακάνεις προσαρμογή στους πραγματικούς στόχους της ζωής σου, στους νέους στόχους της ζωής σου, στους διαφορετικούς, στους καινούριους, αλλά το σημαντικό είναι ο στόχος. Δηλαδή, ακόμα το βλέπουμε και στα παιδιά. Όταν τα παιδιά δεν έχουν ένα στόχο με το τένις τους, είτε είναι να περάσουν καλά, είτε μπορεί να είναι ένα πιο απλό. Ένα split step να το μάθει, ένα forehand να το κάνει, να μάθει να κάνει rally. Σε πιο ψηλά επίπεδα να πάει προημιτελικά, σε ακόμα πιο ψηλά να πάρει τον πρώτο το ATP, να πάρει τον πρώτο WTA. Οι στόχοι είναι σημαντικοί και είναι σημαντικοί σε όλη μας τη ζωή. Όχι μόνο στο τένις. Και γι' αυτό το τένις είναι μια μικρογραφία της ζωής. Γιατί μας δίνει αυτή την κατεύθυνση. Για μένα το τένις ήταν ο στόχος ζωής, ήταν αυτό που έβλεπα, οπότε εκόπηκε αυτό και πρέπει να βρω κάτι άλλο να βάλω σαν στόχο. Ήταν το τένις σε διαφορετική μορφή όμως. Εντάξει, το επόμενο όσοι με ξέρουν πριν 4-5 χρόνια που έπαιζα και τώρα, βλέπουν τις σωματικές αλλαγές, δυστυχώς. Ναι. Άλλο όσοι με ξέρουν και τώρα και παίζουν μαζί μου, ξέρουν ότι δεν επηρεάζει το παιχνίδι μου. Εντάξει. Είναι η προσαρμογή της ζωής, δηλαδή για μένα να το πω σαν απλό παράδειγμα, δηλαδή όταν σταμάτησα η καριέρα μου, ήταν δύσκολο μου να πω γιατί να πάω γυμναστήριο σήμερα. Πριν πήγα γυμναστήριο, πρέπει να πάω γυμναστήριο, να πάω να κάνω γυμναστήριο, να πάω να προπονηθώ, να κάνω την προπόνηση μου, αλλά το γυμναστήριο ήταν κάτι το συγκεκριμένο, δηλαδή έβλεπα τον κόσμο πήγε γυμναστήριο. Έλεγα, γιατί να πάω γυμναστήριο, αφού δεν είναι το επάγγελμα μου τώρα για να πάω γυμναστήριο και να κάνω το πράγμα. Δηλαδή εγώ που ήμουν, θεωρώ τον εαυτό μου ένας από τους μεγάλους δουλευταράρες στην καριέρα μου και δούλευα πάρα πολύ σε σχέση με άλλους επαγγελματίες παίκτες, το βρίσκα πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο και πιστεύω το βρίσκω ακόμα πολύ δύσκολο να το κάνω. Λόγω του ότι είναι το motivation. Και το βλέπουμε δυστυχώς σε πάρα πολλούς παίκτες. Π.χ. δεν ξέρω αν θυμάστε πολύ, τον Καφέλνικοφ νούμερο 1 του κόσμου, Ρώσος, πάρα πολύ σοβαρός, discipline. Αν το δει κάποιος τώρα είναι περίπου στα 200 κιλά, η Ηρακλή Λαπάτζε, το ίδιο, 250 κιλά. Αυτά είναι λόγω του ότι ίσως ήταν και αυτούς μια θυσία τεράστια αυτό που κάνανε, με το φαγητό, με το τούτο, και το σκέφτονται αλλιώς τώρα. Αλλά πρέπει γι' αυτό να βρουν τον τρόπο τους. Πάλι ερχόμαστε τώρα στις επιλογές που υπάρχουν σαν τενίστας, ο οποίος τελειώνει την καριέρα του και έρχεται τώρα να προσαρμοστεί. Υπάρχει η επιλογή να πάει σε κάτι εντελώς εκτός από το τένις, κάτι διαφορετικό. Μπορεί μετά την καριέρα σου να σπουδάσεις, να μάθεις κάτι άλλο, να προχωρήσεις. Εξαρτάται πόσο σου άρεσε η καριέρα σου, πόσο σου άρεσε αυτό που έκανες, εξαρτάται πόσο σου αρέσει και πόσο έχεις και την υπομονή να ασχοληθείς με το τένις και μετά. Ευτυχώς όμως, αυτό που βλέπω γενικότερα και διάβασα και συγκεκριμένα ένα άρθρο το οποίο μπορεί να διαβάσετε και εσείς, είναι ότι οι τενίστες γενικά, οι professional τενίστες, οι οποίοι τελειώνουν την καριέρα τους, είναι πολυζήτητοι στον χώρο των επαγγελματικών λόγω του ότι ξέρουν συνήθως στο εξωτερικό τέλος πάντων ότι ένας τενίστας αν έκανε επαγγελματική καριέρα, σίγουρα υπάρχει discipline, επιμονή, υπομονή και δουλειά. Οπότε για μια εταιρεία, για οτιδήποτε, το αναζητούν αυτό. Και αυτό το έχουν γράψει και σε διάφορα άρθρα και είναι κάτι το οποίο είναι τεκμηριωμένο. Και το άλλο, μια άλλη επιλογή, βέβαια λογική σε εισαγωγικά, είναι η παραμονή στο τένις σαν προπονητής. Στο εξωτερικό σίγουρα απορροφούνται περισσότερο ακόμα από την Ομοσπονδία λόγω του ότι αναζητούν τους επαγγελματίες είτε για ενημέρωση, είτε για στελέχωση όπως γράφει και εδώ, είτε για ιδέες, για ρύθμιση, για διάφορα πράγματα. Οπότε είναι κάτι το οποίο είναι κοινό, το αποδέχονται, το κάνουν και τους αρέσει τους περισσότερους τους τενίστες οι οποίοι σταματούν. Η Κύπρος και το εξωτερικό. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό είναι ότι, όπως είπα και στην αρχή, ότι εγώ έφυγα από την Κύπρο όταν ήμουν μικρός. Εγώ και ο Μάρκος είμαστε οι πρώτοι που αποφασίσαμε να κάνουμε επαγγελματισμό.
Θα τονίσω και τώρα όμως δεν είναι τα ίδια όπως ήταν και πριν βεβαίως. Τώρα στην Κύπρο είναι διαφορετικά. Υπάρχουν υψηλού επίπεδου παίκτες, υπάρχουν υψηλού επίπεδου προπονητές, υπάρχουν εγκαταστάσεις, όλα μπορούν να γίνουν στην Κύπρο. Προαθλήματα ακριβώς, θέλουμε και άλλα προαθλήματα, αλλά και το γεγονός ότι έχουμε και στις γειτονικές χώρες τώρα προαθλήματα, το κάνει ακόμα πιο εύκολο για μας να ασχοληθούμε επαγγελματικά. Όμως κάτι που βλέπω κατά κάποιον τρόπο που είδα μόλις ήρθα πίσω στην Κύπρο είναι και ο τρόπος σκέψης εδώ στην Κύπρο. Δηλαδή, με την έννοια ότι στο εξωτερικό λόγω του ότι περάσαν επαγγελματίες ταινίστες και έγιναν προπονητές, υπάρχει άλλον approach. Με την έννοια ότι όταν έφυγα από την Κύπρο σαν μικρός, μου έλεγαν τι κάνεις, παίζω τένις. Και εμένα και τους γονείς του φυσικά. Και τους γονείς μου πρέπει να ήταν ακόμα πιο δύσκολο παρά εμένα, γιατί εγώ το έκανα. Ναι, αλλά τι κάνεις, παίζω τένις. Ναι, αλλά εκτός από τένις κάποιος κάτι άλλο, όχι, παίζω επαγγελματικά τένις. Για μένα ήταν μια ερώτηση η οποία, οκ, μια χαρά, να την απαντήσω, κανένα πρόβλημα. Ως γονείς μου σίγουρα αυτό δημιουργούσε πίεση. Σίγουρα δεν το αποδέχονταν οι άλλοι γονείς, ο άλλος ο κόσμος, ήταν κάτι το εξωπραγματικό, κάτι το δύσκολο να κατανοηθεί. Και δυστυχώς, όχι, αλλά έτσι είναι, λόγω του ότι για μένα, εγώ είμαι ο πρώτος που ήρθα από επαγγελματισμό στο εξωτερικό να έρθω στην Κύπρο, θα το πρέπει να το περάσω γι' αυτό. Δηλαδή, στο εξωτερικό να τα πας, θα σου πούν οι γονείς, οι παίκτες, ή οποιοδήποτε. Για μένα προσωπικά, όταν πηγαίνω στο εξωτερικό, έχω πολύ περισσότερη κατανόηση μαζί με τους γονείς ή με τους παίκτες, γιατί με ξέρουν ίσως λόγω της καριέρας μου, γνωρίζουν αυτό το τι κάνεις, πώς θα πας, είναι προβλήσεις. Είναι λογικό μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Ενώ στην Κύπρο, όταν ήρθα, η πρώτη κουβέντα ήταν μα εσύ είσαι προπονητής, είσαι παίκτης. Ναι, όλοι ξεκινάνε, οι περισσότεροι ξεκινάνε έτσι. Απλώς στην Κύπρο δεν έχει ξεκινήσει έτσι, γιατί δεν είχε πριν. Τώρα όμως σίγουρα θα υπάρξουν. Εγώ είμαι ο πρώτος, αλλά δεν ξέρω, δεν μπορώ να μιλήσω για κανέναν άλλον παίκτη, αλλά όσον υπάρχουν παίκτες, τόσες πιθανότητες υπάρχουν ότι θα γίνει και αυτό ένα αποτέλεσμα παραγωγής παιχτών. Γιατί επέλεξα να γίνω προπονητής, είναι επειδή μου αρέσει αυτό που κάνω, μου αρέσει το τένις. Ζω ξανά τα συναισθήματα μου μέσα των παιχτών μου. Όμως συγχρόνως δεν βάζω πίεση, γιατί αντιλαμβάνομαι και εγώ δεν πρέπει να το βλέπω σαν γονιός, το βλέπω σαν προπονητής και λόγω του ότι ήμουν παίχτης και ζούσα με τις αγωνίες των γονιών μου, προσπαθώ να μην βάζω τον εαυτό μου να κάνω τα ίδια με τους παίχτες μου. Οπότε αυτό είναι κατά κάποιον τρόπο. Οποιοςδήποτε παίκτης, οποιοςδήποτε επίπεδου θα το ξέρει αυτό, λόγω του ότι το ζει καθημερινά. Όμως αυτό δεν πάβει να μου δίνει την ευχαρίστηση όταν βλέπω έναν παίκτη μου να ανεβαίνει, να ξαναζώ τα συναισθήματα μέσα από αυτόν. Και αυτό είναι κάτι που μου δίνει αυτή την αδρεναλίνη που μου έλειπε όταν σταμάτησα την καριέρα μου. Ένα άλλο πρόβλημα που βλέπω γενικά σε άλλους επαγγελματίες, ίσως ταινίστες που ξεκινούν την προπονητή και πιστεύω είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο πράγμα το οποίο είπε το και ο Δημήτρης προηγουμένως. Είναι ότι δεν μπορούν οι προπονητές να λένε ότι τα ξέρω όλα ή εσύ είσαι ένας παίκτης ψηλού επίπεδου, οπότε θα σε προπονήσω. Εσύ είσαι ένας παίκτης που είσαι 3χρονο, δεν μπορώ να σε προπονήσω. Εσύ είσαι ένας παίκτης που. Αυτά τα πράγματα είναι διαφορετικά για μένα. Με την έννοια ότι ένας προπονητής πρέπει να βλέπει το κάθε βήμα ξεχωριστά. Δηλαδή, εμένα μου δίνει ευχαρίστηση, έστω για να παίξει επαγγελματικά, να βλέπω έναν 5χρονο να ξεκινά να δίνει τις πρώτες του μπάλες με το χέρι. Μετά από το χέρι να προχωρήσει στη ρακέτα. Μετά από τη ρακέτα να προχωρήσει να περάσει το φιλέ. Δηλαδή αυτό μου δίνει τεράστια ευχαρίστηση. Θα έλεγα όση ευχαρίστηση είναι να βλέπω έναν παίκτη ο οποίος φτάνει στα ψηλότερα σκαλοπάτια του επαγγελματισμού. Δηλαδή ο πρωταρχικός μου στόχος σαν προπονητής τώρα είναι να βλέπω τον κάθε μου παίκτη να πηγαίνει από το Α μέχρι το Β. Και από το Β μέχρι το Γ. Δεν είναι από το Α να πάει στο Μ. Είναι το βήμα, είναι
και από οποιοδήποτε επίπεδο. Δηλαδή, όσο με ευχαριστεί κάποιος να είναι νούμερο 10 στην Παγκύπρια κατάταξη και μετά να κατακτά έναν τίτλο Παγκύπριων, τόσο με ευχαριστεί το 5χρονο να κάνει ένα φόρμα για πρώτη φορά. Αυτό όμως είναι, πιστεύω, πολύ δύσκολο για παίκτες οι οποίοι παίξαν επαγγελματικά και γίνονται προπονητές. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί λόγω του ότι ένας επαγγελματίας, ο οποίος έπαιξε σε υψηλό επίπεδο, ίσως κέρδισε παίκτες υψηλού επίπεδου, ξέρει τι σημαίνει να χτυπά την μπάλα 200 μίλια την ώρα, ξέρει τι σημαίνει να επιστρέφει η σέρβις 250. Οπότε αυτό το φέρνει σε μια κατάσταση η οποία λέει γιατί δεν το κάνεις, γιατί δεν το κάνεις, γιατί δεν μ' ακούς, γιατί δεν... Και το βλέπω ότι αυτό δυσκολεύει πάρα πολλούς προπονητές στο εξωτερικό. Είναι κάτι το πάρα πολύ δύσκολο, όμως είναι κάτι το οποίο πρέπει να έχεις πάρα πολύ υπομονή, πάρα πολύ θέληση για να βλέπεις το κάθε βήμα να αναπτύσσεται και να αντιλαμβάνεσαι τον κάθε παίκτη ξεχωριστά. Για μένα, προσωπικά, πιστεύω ότι λόγω του ότι έθελα να το κάνω σαν επαγγελματίας, κατάφερα να απορροφήσω και να μάθω από τους διάφορους προπονητές μου τα διάφορα που αποκομίσαν στην καριέρα μου. Και αυτό μου έδωσε περισσότερη δύναμη τώρα να μπορέσω να δουλέψω σωστά σε κάποια πράγματα. Ειδικά στο ψυχολογικό, στο ταινιστικό, προγραμματισμό κτλ. Για να μπορέσω στον κάθε παίκτη αντικειμενικά, χωρίς να το βλέπω μόνο από τη δική μου την άποψη, να μπορέσει να γίνει σωστά. Αυτά ήταν για μένα.